δηλαδή την υπέρβαση αυτών των συμπερασμάτων που καταλήγουν μερικές φορές με αυστηρά λογική πειθαρχία, αλλά τα οποία δεν αντιστοιχούν σε αυτό που θέλεις μέσα στη ζωή. Είπε ο Παναγιώτης είπαμε, είπε ο Παναγιώτης είναι η τέχνη. Σε μεγάλο βαθμό είναι η τέχνη. Εγώ θα πάω όμως λίγο πιο πίσω από την τέχνη, δηλαδή μια διαφορετική διατύπωση αυτού που λες, όχι διαφωνία στην ουσία, μια διαφορετική διατύπωση. Είναι η πηγή της τέχνης. Και πηγή της τέχνης είναι η φαντασία. Θα δώσω λοιπόν δύο παραδείγματα για τη φαντασία. Το ένα είναι το εξής. Η φαντασία λειτουργεί με το ερώτημα με δύο ερωτήματα. Το ένα ερώτημα είναι στα αγγλικά as if, δηλαδή, και το άλλο είναι what if. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Τι θα ήθελα να είμαι? Λέμε με το πρώτο ερώτημα, αν θα ήμουν, τι θα ήθελα? Και κάνει ο άνθρωπος όνειρα και βρίσκει τα δεσμά της πραγματικότητας και με τη φαντασία του προσπαθεί να τα υπερβεί. Δεν έχει άλλη δύναμη να υπερβεί την πραγματικότητα, με τη φαντασία την υπερβεί. Με τη φαντασία φτιάνει καινούριο κόσμο. Στα όνειρά μου, λέει ο Χόκινς, δεν είμαι ανάπηρος. Και η φαντασία και το όνειρο είναι το τελευταίο καταφύγιο του κάθε πονεμένου και του κάθε δυστυχισμένου ανθρώπου. Εκεί βρίσκει το καταφύγιο. Απ' την άλλη μεριά, η φαντασία λειτουργεί και με το what if. Δηλαδή, τι θα γίνει αν κάνω αυτό? Μέσα στο νου, μέσα στον εγκέφαλο, μέσα στην ψυχή, ταυτόσιμα είναι αυτά όπως θέλετε πέστε τα, δημιουργείς την εικόνα των συνεπειών της πράξης που θα κάνεις αν αποφασίσεις να την κάνεις. Γι' αυτό λέμε εγώ ότι τι θα γίνει αν κάνω αυτό? Η φαντασία θα σου δείξει μέχρι πού μπορείς να πας. Ο ποιητής θα το τραγουδήσει, ο ζωγράφος θα το ζωγραφίσει, ο κλήπτης μπορεί να το κάνει ένα άγαλμα θεάς, αλλά η φαντασία είναι αυτή που λειτουργεί στο βάθος της τέχνης και στο βάθος της ψυχής του ανθρώπου. Χωρίς φαντασία θα είχαμε πεθάνει, θα είχαμε μαραζώσει. Χωρίς λογική θα καταστραφούμε. Τα χρειαζόμαστε και τα δύο. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ και πάλι κύριε Βάσκα. Συνάδελφε, για Κοντάκη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν ιδιαίτερη συγκεκριμένη συμμετοχή για μας και ιδιαίτερη χαρά σε εμάς. Ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας και κυρίως για τη συμμετοχή σας και για το μέλλον διάλογο που έγινε. Εγώ σας ευχαριστώ από βάθος της καρδιάς. Το Διοικητικό Συμβούλιο και ο Δικηγορικός Σύλλογος υπόσχονται ότι θα πληθύνουν αυτού του είδους τις εκδηλώσεις. Διότι θεωρούμε ότι ο δικηγόρος, εκτός από επαγγελματίας και ειδικός επιστήμων, είναι πρωτίστως πνευματικός άνθρωπος. Σας ευχαριστώ πολύ.